6. 6. 6. Čitati i pisati. Διαβάζω και γράφω. Διαβάζω και γράφω. Ja čitam. Εγώ διαβάζω. Εγώ διαβάζω. Ja čitam jedno slovo. Εγώ διαβάζω ένα γράμμα. Εγώ διαβάζω ένα γράμμα της αλφαβήτου. Ja čitam jednu riječ. Εγώ διαβάζω μία λέξη. Εγώ διαβάζω μία λέξη. Ja čitam jednu rečenicu. Εγώ διαβάζω μία πρόταση. Εγώ διαβάζω μία πρόταση. Ja čitam jedno pismo. Εγώ διαβάζω ένα γράμμα. Εγώ διαβάζω ένα γράμμα. Ja čitam jednu knjigu. Εγώ διαβάζω ένα βιβλίο. Εγώ διαβάζω ένα βιβλίο. Ja čitam. Εγώ διαβάζω. Εγώ διαβάζω. Ti čitaš. Εσύ διαβάζεις. Εσύ διαβάζεις. On čita. Αυτός διαβάζει. Αυτός διαβάζει. Ja pišem. Εγώ γράφω. Εγώ γράφω. Ja pišem jedno slovo. Εγώ γράφω ένα γράμμα. Εγώ γράφω ένα γράμμα της αλφαβήτου. Ja pišem jednu riječ. Εγώ γράφω μία λέξη. Εγώ γράφω μία λέξη. Ja pišem jednu rečenicu. Εγώ γράφω μία πρόταση. Εγώ γράφω μία πρόταση. Ja pišem jedno pismo. Εγώ γράφω ένα γράμμα. Εγώ γράφω ένα γράμμα. Ja pišem jednu knjigu. Εγώ γράφω ένα βιβλίο. Εγώ γράφω ένα βιβλίο. Ja pišem. Εγώ γράφω. Εγώ γράφω. Ti pišeš. Εσύ γράφεις. Εσύ γράφεις. On piše. Αυτός γράφει. Αυτός γράφει.